Τηλεόραση από την Samsung 40 και 46 inch C7000. 200 Hz, Full High Definition, 3D και ενσωματωμένος ψηφιακός δέκτης. Θα την αγόραζα για την δυνατότητα 3D που μάλλον μεταφράζεται στην τηλεόραση του μέλλοντος, τα 200 Hz απόκριση που σημαίνει απόλυτα ομαλή κίνηση, αλλά δεν θα την αγόραζα αν δεν με ενδιαφέρε το 3D. Άρα θα πήγαινα σε κάτι παραπλήσιο χωρίς τη δυνατότητα του 3D. Προσωπικά, το τι πιστεύω για το 3D, το έχω πει και σε άλλα βίντεο, το ξαναλέω. Δεν μου αρέσει καθόλου. Για να απολαύσεις πραγματικά το 3D, δεν φτάνουν σε ίντζες τηλεοράσεις. Πόσο μάλλον σε ένα δωμάτιο που έχει διάφορα αντικείμενα από εδώ και από εκεί και δεν έχει μαύρους τοίχους. Κατά τα άλλα, η τηλεόραση είναι απίστευτης ποιότητας. Ό,τι πληρώσεις παίρνεις. Μια από τις αγαπημένες μου εφαρμογές, το Picture in Picture, όπου μου επιτρέπει να κάνω zapping όσο έχει πάει σε διαφημίσεις η ταινία που έβλεπα και να αφήσω ένα μικρό παραθυράκι κάπου μέσα στην οθόνη και να έχω το νου μου πότε τελείωσαν για να μην χάσω ούτε δευτερόλεπτα από την ταινία μου. 4 στα 5. Η τηλεόραση είναι από τις ανώτερες στην αγορά. Get it now!